Γεια σου! Ελπίζω να είσαι καλά. Εγώ είμαι καλά. Σήμερα έχει μια φανταστική μέρα έξω. Έχει ξημερώσει μια απίστευτα ηλιόλουστη μέρα, χωρίς καθόλου αέρα. Είναι ό,τι πρέπει. Σκοπεύω να φωτογραφίσω τα καινούργια μου κοσμήματα. Αλλά προς το παρόν θα κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε βραχιόλια με τον πιο βασικό κόμπο του μακραμέ, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε και σαν, τον οποίο κόμπο θα χρησιμοποιήσουμε και σαν κούμπομα για τα βραχιολάκια για τα βραχιολάκια που είναι ρυθμιζόμενου μεγέθους, έτσι που ανοιγοκλίνουν και αυξομειώνουν στο χέρι μας. Και επίσης θα μάθουμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε το μέγεθος του βραχιολιού που θέλουμε να φτιάξουμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το πώς θα υπολογίσουμε το μέγεθος του βραχιολιού που θέλουμε. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω, ένας πολύ εύκολος τρόπος λοιπόν, είναι να πάρω ένα κομμάτι κλωστή και να το τοποθετήσω έτσι στο χέρι μου, ώστε να μετρήσω με το σκηνάκι το μέγεθος οπότε αυτό εδώ είναι το μέγεθος του καρπού μου, του δικού μου καρπού. Τώρα αν το βάλω αυτό στο χάρακα, βλέπω ότι είναι ένα νούμερο 15,5. Οπότε θα πάρουμε σαν παράδειγμα το δικό μου χέρι και θα φτιάξουμε ένα βραχιολάκι 15,5 με το βασικό κόμπο, με το κουμπομά του, στα μέτρα που θέλουμε εμείς. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε αρχικά είναι να κόψουμε δύο κλωστές των περίπου 60 εκατοστών. Οπότε ας πάρουμε τις κλωστές μας για να μετρήσουμε 60 εκατοστά, οι οποίες θα είναι οι βασικές μας κλωστές, οι κλωστές οδηγοί μας, και θα δουλεύουμε πάνω σε αυτές. Τις δύο βασικές μου κλωστές. Αφήνω ένα περιθώριο του τύπου 15 εκατοστά και πιάνω τις κλωστές μου, όπως έχουμε πει, με το κλιπ ανάμεσα στο πόδι. Αυτές είναι οι βασικές μου κλωστές. Θα χρησιμοποιήσω τώρα ένα διαφορετικό χρώμα για την τρίτη κλωστή που θα χρειαστώ, έτσι ώστε να μην μπερδευτείς καθόλου και να μπορείς να παρακολουθήσεις με ευκολία τις κινήσεις που θα κάνω. Τώρα θα μετρήσω από την κλωστή μου περίπου 1,5 μέτρο. Εγώ χρησιμοποιώ το χάρακα, εννοείται ότι εσύ μπορείς να χρησιμοποιήσεις μια μεζούρα, οτιδήποτε υπάρχει, οτιδήποτε σε βολεύει. Ωραία. Αφού λοιπόν έχω κόψει την κλωστή μου, αυτό που θα κάνω είναι να ενώσω τις δύο άκρες της, έτσι ώστε να βρω τη μέση. Αυτή είναι η μέση της κλωστής μου, την οποία θα περάσω κάτω από τις δύο βασικές μου κλωστές.
Τώρα θα κάνω 2 κινήσεις έτσι ώστε να εφαρμόσω αυτή την κλωστή επάνω στις 2 βασικές μου κλωστές. Αυτό που θα κάνω είναι να περάσω τη δεξιά πλευρά της κλωστής μου πάνω από τις βασικές και από κάτω και από μέσα. Και να σφίξω. Και τη δεξιά πλευρά από κάτω, περνάω από κάτω και πιάνω από μέσα. Ωραία. Και σφίγγω, πάντα σφίγγω και τραβάω προς τα πάνω. Λοιπόν, θέλω να σου πω, για να μην το ξεχάσω, ότι αυτές οι 2 μπλε κλωστές, οι οποίες είναι οι κλωστές οδηγοί μας, θα μπορούσαν να είναι περισσότερες σε περίπτωση που θα θέλαμε το βραχιολάκι μας να είναι πιο χοντρό, πιο παχύ για κάποιο λόγο. Μπορεί για παράδειγμα να θέλουμε να φτιάξουμε ένα βραχιόλι για ένα αντρικό χέρι. Οπότε θα φαίνεται πιο ωραίο, πιο όμορφο, πιο συμμετρικό, να είναι πιο παχύ. Σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσουμε απλά τις περισσότερες κλωστές από αυτές εδώ, τους οδηγούς μας. Λοιπόν, τώρα να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι ένας κόμπος μακραμέ πάντα αποτελείται από 2 κινήσεις. Οπότε ας κάνουμε το πρώτο μισό του κόμπου για να συνεχίσουμε. Για να ξεκινήσουμε τον κόμπο μας, η πρώτη κίνηση είναι η εξής. Θα περάσω την αριστερή πλευρά της κλωστής πάνω από τις μπλε βασικές, αλλά κάτω από την αριστερή της πλευρά. Και έτσι η αριστερή της πλευρά θα περάσει κάτω και μέσα από το κύκλο που δημιουργείται εδώ. Και θα σφίξω. Αυτό είναι το πρώτο μας μισό και φαίνεται κάπως έτσι. Για να κάνουμε τώρα το δεύτερο μισό, θα περάσουμε αυτή τη φορά την αριστερή πλευρά, ξεκινάμε πάντα με την αριστερή πλευρά, κάτω από τους οδηγούς μας και πάνω από την δεξιά πλευρά της κλωστής μας. Και θα φέρουμε τη δεξιά πλευρά της κλωστής μας μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται. Και θα σφίξουμε. Να το πούμε άλλη μια φορά. Λοιπόν, ένας κόμπος αποτελείται από 2 κινήσεις. Πρώτη κίνηση, φέρνω την αριστερή πλευρά της κλωστής πάνω από τις βασικές, αλλά κάτω από την δεξιά της πλευρά. Και παίρνω την δεξιά πλευρά της κλωστής και περνάω από κάτω και από μέσα από τον κύκλο που έχω δημιουργήσει. Μισός κόμπος. Δεύτερο μέρος του κόμπου, ξεκινάω πάντα με την αριστερή πλευρά της κλωστής και το περνάω από κάτω αυτή τη φορά από τις βασικές μου και από πάνω από την δεξιά πλευρά της κλωστής. Παίρνω τη δεξιά κλωστή και το περνάω από μέσα. Okay. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο, προσέχοντας όμως πάντα η κόμπη μου να είναι το ίδιο σφιχτή, έτσι ώστε να έχω ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Να πω επίσης ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω άλλο ένα κλιπ για δική μου ευκολία. Πιάσω εδώ στο τέλος, χαλαρά πολύ, χωρίς να σφίγγω ιδιαίτερα τις κλωστές μου. Είναι έτσι λίγο χαλαρά, για να μου τις κρατάει και να με διευκολύνει στο να δουλεύω.
Αφού έχω φτάσει σε κάποιο σημείο, καταρχάς αυτό που θα κάνω είναι να βγάλω το κλίπ το επάνω και εδώ να κάνω έναν κόμπο εδώ στο τέλος, μάλλον στην αρχή εκεί που ξεκινάνε οι κόκκινοι κόμποι μου, να κάνω έναν κόμπο με τις μπλε μου κλωστές. Λοιπόν, ένας κόμπος γίνεται ως εξής. Κάνω αυτή την κίνηση και μετά περνάω τις κλωστές από κάτω και από μέσα. Τραβάω πριν σφίξω στο σημείο που θέλω να είναι ο κόμπος και σφίγγω στο σημείο που θέλω να μείνει ο κόμπος μου. Okay. Και τώρα μπορώ να τοποθετήσω πάλι βέβαια το project μου. Τώρα μπορώ όμως να μετρήσω το μέγεθος, να δω που έχουμε φτάσει. Μαζί με το κόμπο λοιπόν θα το κάνω αυτό και θα μετρήσω ότι είμαι ακόμα στα 7,5 εκατοστά. Οπότε συνεχίζουμε. Λοιπόν, παρόλο που το βραχιολάκι μας θα έχει κούμπομα αυξομειόμενο, ρυθμιζόμενο κούμπομα, εμείς θέλουμε να το φτιάξουμε στο νούμερο το δικό μας ή σε όποιο νούμερο θέλουμε να το φτιάξουμε τέλος πάντων, για να έχει την καλύτερη εφαρμογή, την καλύτερη δυνατή εφαρμογή στο χέρι που θα το φορέσει. Μέσα σε αυτά που πρέπει να υπολογίσουμε για το μέγεθος, το μάκρος δηλαδή, στη δική μας περίπτωση του project μας, είναι και το κούμπομα, το οποίο εγώ έχω βρει ότι ένα κούμπομα μεγέθους 1 εκατοστό είναι το ιδανικό. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι να αφαιρέσω από το συνολικό 15,5 το 1 και θα φτάσω στο 14,5. Αλλά θα κοιτάξω εδώ τώρα σε αυτό το σημείο να φτάσω στο 14,5. Συνεχίζουμε. Και ότι όσες περισσότερες κλωστές χρησιμοποιήσεις βασικές, σαν αυτές τις μπλε που έχω βάλει εγώ εδώ, τόσο πιο μακριά θα πρέπει να είναι και η κλωστή αυτή εδώ που έχουμε χωρίσει στην ουσία στα δύο και χρησιμοποιούμε τα δύο της μέρη. Όσο πιο πολλές είναι μέσα, όσο πιο παχύ θα γίνει το βραχιόλι, τόσο μεγαλύτερο μάκρος θέλουμε να έχει αυτή η κλωστή. Επίσης, κάτι που σου είπα πριν είναι ότι όταν πρωτοτοποθετούμε την κλωστή και την εφαρμόζουμε στις δύο βασικές μας, κοιτάζουμε αυτές οι δύο πλευρές να είναι περίπου ίσες. Κάθε τόσο τσεκάρω με το χαρακά μου ή με το μέτρο μου που βρίσκομαι. Έχω φτάσει λοιπόν στο σημείο που θέλω, στο μέγεθος, στο 14,5 για το 15,5 βραχιόλι μου. Έχω ολοκληρώσει τον τελευταίο μου κόμπο και για να ασφαλίσω το project μου θα πάρω τη δεξιά πλευρά της κλωστής μου, θα την περάσω κάτω από τις βασικές μου κλωστές και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα το κάνω αυτό άλλη μια φορά, θα περάσω την κλωστή μου κάτω από τις βασικές μου κλωστές και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω από κάτω. Τώρα λοιπόν θα βγάλω και τα δύο κλίπ μου και πάλι όπως κάναμε και στην αρχή θα δημιουργήσω έναν κόμπο. Δεν σφίγγω τον κόμπο μου μέχρι να τον φτάσω στο σημείο που θέλω και όταν φτάσω στο σημείο που θέλω ο κόμπος να γίνει, τότε σφίγγω τον κόμπο μου. Για να είναι σούπερ σφιχτός και να είμαστε σίγουροι, κρατάμε τον κόμπο μας, τραβάμε τη μία κλωστή, κρατάμε τον κόμπο μας, τραβάμε και τη δεύτερη κλωστή και έτσι ξέρουμε ότι αυτό εδώ είναι καλά κλεισμένο και ασφαλές. Τώρα αυτές εδώ τις κλωστούλες που περισσεύουν,
όπως προβλέπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, θα τις αφαιρέσουμε, θα τις κόψουμε με το ψαλιδάκι μας. Εγώ προσπαθώ να τις κόβω όσο πιο χαμηλά γίνεται. Και με τον αναπτήρα μας θα τις κάψουμε μέχρι να δούμε το κεράκι μας να γίνεται υγρό και μετά γρήγορα με το δάχτυλό μας, προσεκτικά όμως, θα πιέσουμε έτσι ώστε να λιάνουμε το τελείωμα. Το ίδιο θα κάνω και με την άλλη, θα την κόψω όσο πιο χαμηλά μπορώ. Θα κάψω αυτό το οποίο περισσεύει, προσεκτικά να μην κάψω κάτι άλλο που δεν θέλω, μέχρι να γίνει αρκετά υγρό και μετά θα το ψιλοπατήσω. Ωραία, οπότε αυτό εδώ είναι το βραχιόλι μας, είναι το βραχιόλι στο μέγεθος το δικό μου. Τώρα, ένα tip είναι ότι εγώ πάντα κρατάω αυτό εδώ το πύλινο και βάζω εδώ μέσα τις κλωστές που μου περισσεύουν, έτσι ώστε να μην τις έχω σκόρπιες από εδώ και από εκεί, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Οπότε ναι, ένα τέτοιο πυλινάκι είναι γλυκούλ και βολεύει. Λοιπόν, τώρα αυτό το χέρι, αυτό το βραχιόλι, συγγνώμη, προορίζεται για το δικό μου χεράκι. Οπότε, για γυναικείο χέρι. Έχω λοιπόν βρει ότι για ένα γυναικείο χέρι, το κοινό που θα πρέπει να αφήσω εδώ τώρα στις κλωστές, έτσι ώστε να μπορεί το βραχιόλι να μπαινοβγαίνει στο χέρι μας, είναι γύρω στα 5,5 με 6 εκατοστά. Οπότε θα μετρήσω από τον κόμπο μου, με το χαρακά μου, 5,5 εκατοστά, και στα 5,5 εκατοστά θα κάνω πάλι ένα κανονικό κόμπο. Θα σφίξω στο σημείο που θέλω να βρίσκεται ο κόμπος. Θα κρατήσω τον κόμπο, θα τραβήξω τη μία κλωστή και μετά την άλλη κλωστή και είμαι σίγουρη ότι ο κόμπος μου είναι σφιχτός. Ωραία. Θα φέρω τις δύο άκρες, τους δύο κόμπους μου μαζί για να μετρήσω και την άλλη πλευρά. Να είναι ίσα και θα κάνω τον κόμπο μου και από την άλλη πλευρά. Κρατάω τον κόμπο, τραβάω τη μία κλωστή, κρατάω τον κόμπο, τραβάω τη δεύτερη κλωστή. Εδώ τώρα εσύ μπορείς να προσθέσεις χαντρούλες. Να προσθέσεις τις χαντρούλες σου εδώ στο τελείωμα, περνάς τη χάντρα από μέσα και απλά ξανακάνεις ένα κόμπο. Πάλι όμως θα βρεθείς σε αυτό το τελείωμα. Αυτό εδώ το τελείωμα χρειάζεται κόψιμο. Θα πάρω λοιπόν το ψαλιδάκι μου και θα το κόψω όσο πιο μέσα μπορώ. Και με τον αναπτήρα μου θα κάψω τις ακρούλες και μαλακά θα το πιέσω. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Θα κόψω τις κλωστές μου. Θα κάψω τις κλωστές μου μέχρι να γίνουν σαν έτσι ένα ζουμάκι και θα πατήσω απαλά τις κλωστές. Το βραχιόλι μας τώρα, για να ολοκληρωθεί, χρειάζεται ένα κούμπομα. Τώρα για το κούμπομα θα κόψω ένα κομμάτι περίπου 20 εκατοστά. Θα πάρω τις κλωστές μου, τα τελειώματα, τις μπλε βασικές κλωστές μου, θα τις φέρω παράλληλα, όπως έτσι. Θα πάρω την κόκκινη κλωστή μου, περίπου στη μέση της, θα τη φέρω κάτω από τις δύο, κάτω από τις
άλλες κλωστές μου τις μπλε, το τελείωμα του βραχιολιού. Τώρα η δεξιά πλευρά της κλωστής μου, του κουμπώματος, θα περάσει πάνω και από κάτω και θα σφίξει. Κρατώντας, θα περάσω την αριστερή πλευρά της κλωστής πάλι από πάνω, από κάτω, από μέσα και θα σφίξω. Σφίγγω καλύτερα. Και τώρα, με αυτόν τον τρόπο, έχω βρεθεί σε ένα δεύτερο μισό του κόμπου. Οπότε θα ξεκινήσω, όχι όπως πριν που ήθελα να κάνω την πρώτη κίνηση, αλλά θα κάνω τη δεύτερη κίνηση. Δηλαδή, θα φέρω την αριστερή πλευρά της κλωστής μου κάτω από τις βασικές μου κλωστές, αλλά πάνω από την αριστερή της πλευρά και θα περάσω την αριστερή πλευρά από πάνω και από μέσα και θα σφίξω. Και τώρα βλέπουμε ότι έχει γίνει ένας κόμπος. Οπότε ξεκινάμε πάλι με το πρώτο βήμα. Για να κάνουμε τον κόμπο, το πρώτο βήμα είπαμε είναι παίρνουμε την αριστερή πλευρά της κλωστής, την περνάμε πάνω από τις βασικές μας κλωστές, αλλά κάτω από την αριστερή πλευρά της κλωστής μας και περνάμε την αριστερή πλευρά της κλωστής μας από κάτω και από μέσα και σφίγγουμε. Πρώτο μισό του κόμπου. Δεύτερο μισό του κόμπου, περνάμε την αριστερή κλωστή μας από κάτω αυτή τη φορά, αλλά από πάνω από την αριστερή πλευρά, κάτω από τις βασικές μπλε κλωστές, πάνω από την αριστερή πλευρά της ίδιας κλωστής και περνάμε τη δεξιά της πλευρά από μέσα. Το κάνω αυτό για άλλες 2 φορές, έτσι ώστε ο κόμπος μου να φτάσει στο 1 εκατοστό. Και τώρα, όπως έκανα και στο τέλος του βασικού μου σχεδίου, έτσι και εδώ, θα πάρω την αριστερή πλευρά της κλωστής, θα την περάσω από κάτω από τις βασικές μου, από πάνω και από μέσα από τον κύκλο που έχει δημιουργηθεί και θα σφίξω. Θα το κάνω αυτό άλλη μια φορά για να ασφαλίσω. Και ο κόμπος μου είναι έτοιμος. Πάλι όπως πριν, θα πάρω το ψαλιδάκι μου, θα κόψω όσο πιο μέσα από εδώ τις κλωστές μου και με τον αναπτήρα μου θα κάψω προσεκτικά μέχρι να γίνει ένα υγρό και απαλά θα πατήσω. Θα κάνω το ίδιο και με την άλλη κλωστή. Τώρα έχω φτιάξει εδώ έναν κόμπο, ο οποίος μπορεί να μετακινηθεί. Λοιπόν, τραβώντας τις άκρες, στους 2 τελευταίους κόμπους, το βραχιολάκι μου κλείνει και τραβώντας αυτές τις 2 πλευρές, ανοίγει. Το βραχιολάκι ταιριάζει πολύ όμορφα στο δικό μου χέρι και αυτές οι κλωστές είναι αρκετά κοντές, έτσι ώστε να μην με ενοχλούν, αλλά αρκετά μακριές, έτσι ώστε να μπορώ να μπορεί το βραχιολάκι να περνάει μέσα από το χέρι μου. Αυτό ήταν λοιπόν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σου φάνηκε χρήσιμο, ελπίζω να έμαθες κάποια πραγματάκια, να τα κατάλαβες, να τα κατανόησες. Οτιδήποτε δεν κατάλαβες και οποιοδήποτε απορία έχεις, αν είναι πως μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να μου γράψεις από κάτω στα σχόλια. Τα social media που δραστηριοποιούμε εγώ βρίσκονται σε συνδέσμους κάτω στη περιγραφή, οπότε μπορείς να συνδεθείς μαζί μου και εκεί. Θα χαρώ πολύ να δω αν έφτιαξες κάτι, να δω τις δημιουργίες σου. Έφτιαξα και ένα βραχιολάκι για μένα, επιτέλους.
και θα χαρώ πολύ να σε δω και στο επόμενο βίντεο.